Καλώς ήρθατε. Στο βίντεο αυτό θα εξερευνήσουμε πώς παρέχουμε αποτελεσματική ομαδική ανατροφοδότηση στο πλαίσιο μιας ομαδικής συμβουλευτικής συνάντησης ή αλλιώς ως στην εξαποστάσεως εκπαίδευση. Θα δούμε συγκεκριμένες στρατηγικές που ενισχύουν τη μάθηση και τη δέσμευση των φοιτητών. Το πρώτο βήμα είναι η δημιουργία ασφαλούς περιβάλλοντος διαλόγου. Ας φανταστούμε ότι ξεκινάμε μία ως μέσω WebEx. Καλημέρα σας. Στη σημερινή συνάντηση θα συζητήσουμε τις δραστηριότητές σας. Θυμηθείτε, εδώ δεν υπάρχουν λάθος ερωτήσεις. Ο στόχος μας είναι η συλλογική μάθηση, όχι η κριτική. Όλες οι απόψεις είναι ευπρόσδεκτες. Με αυτόν τον τρόπο θέτουμε το πλαίσιο για επικοδομητική ανατροφοδότηση χωρίς φόβο. Στη συνέχεια, ενθαρρύνουμε την ενεργή συμμετοχή. Αντί να μιλάμε μόνο εμείς, χρησιμοποιούμε άμεσες ερωτήσεις και breakout rooms. Νίκο, είδα ότι στην εργασία σου ανέφερες στο πλαίσιο ENQA. Μπορείς να μας πεις πώς το σύνδεσες με την ανατροφοδότηση? Αυτή η προσωπική προσέγγιση ενεργοποιεί τη συμμετοχή. Επίσης, χρησιμοποιούμε breakout rooms για μικρότερες ομάδες. Τώρα θα σας χωρίσω σε ομάδες των 4 για 10 λεπτά. Συζητήστε ποια ήταν τα δυνατά σημεία της εργασίας του συναδέλφου σας, πώς θα μπορούσε να βελτιωθεί. Οι μικρότερες ομάδες δίνουν χώρο σε όλους να συμμετέχουν. Όταν παρέχουμε ανατροφοδότηση στην Ολομέλεια, επικεντρωνόμαστε σε κοινά θέματα, όχι σε ατομικά λάθη. Παράδειγμα, παρατήρησα ότι πολλοί από εσάς αναφέρετε τη σχέση ανατροφοδότησης ποιότητας. Αυτό είναι εξαιρετικό. Ένα σημείο που θα μπορούσαμε όλοι να ενισχύσουμε είναι η σύνδεση με συγκεκριμένα παραδείγματα. Για παράδειγμα, έτσι η ανατροφοδότηση είναι χρήσιμη για όλους, χωρίς να εξατομικεύουμε αρνητικά. Συνδυάζουμε προφορική με γραπτή ανατροφοδότηση. Κατά τη διάρκεια της ΟΣ, δίνουμε άμεση προφορική ανατροφοδότηση, αλλά μετά στέλνουμε και σύντομο email με τα κύρια σημεία. Επίσης, μπορούμε να καταγράψουμε τη συνεδρία. Έτσι, οι φοιτητές μπορούν να επανέλθουν και να επεξεργαστούν την ανατροφοδότηση στο δικό τους ρυθμό. Τέλος, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε οπτικά βοηθήματα όπως slides ή polls για να ενισχύσουμε την κατανόηση. Ένα από τα πιο ισχυρά εργαλεία στην ΟΣ είναι το peer feedback, δηλαδή η ανατροφοδότηση από ομότιμους. Παράδειγμα, ας ακούσουμε από τους συμφοιτητές μας. Γιάννη, τι σκέφτεσαι για την προσέγγιση του Νίκου? Αυτό προάγει τη συνεργατική μάθηση και την κριτική σκέψη, όχι μόνο την απλή παραλαβή ανατροφοδότησης. Συμπερασματικά, η αποτελεσματική ομαδική ανατροφοδότηση σε ΟΣ απαιτεί στρατηγικό σχεδιασμό, ασφαλές περιβάλλον, ενεργή συμμετοχή, επικοδομητική κριτική, πολυτροπικότητα και φυσικά peer feedback. Αυτές οι πρακτικές όχι μόνο υποστηρίζουν τη μάθηση, αλλά ενσωματώνουν και τις αρχές της ποιότητας που μελετήσαμε: διαφάνεια, συμμετοχή των stakeholders και συνεχή βελτίωση.